Πωλείται ψητοπωλείο Πίτα του Παππού στην Αθήνα και είναι πραγματικά καταστηματάρα. Βρίσκεται σε πολύ κεντρικό σημείο. Το κατάστημα συνεχίζει να δουλεύει κανονικά στην ίδια διεύθυνση σχεδόν 15 χρόνια. Βασικές πληροφορίες. Το ακίνητο είναι 100 τετραγωνικά, αυτό είναι από μέσα. Και αν θα μετρήσουμε και το χώρο που είναι απ' έξω που βάζουμε τα τραπέζια, μπορεί να είναι και 200. Μέσα έχει 2 τουαλέτες, νηπτήρας, 2 αποθήκες. Θα δείτε τώρα όλα στο βίντεο. Έχει και ένα μπαλκονάκι από αριστερή μεριά με καρέκλες και τραπέζια. Καταρχήν, όλος ο εξοπλισμός και έπιπλα βρίσκονται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Πριν μερικά χρόνια ανανεωθήκαν όλα. Επίσης, τραπέζια μπορείτε να βάλετε και μπροστά από το μαγαζί και εννοείται μέσα. Λοιπόν, έχει κάμερες, συναγερμό, τέντες, air condition, εξαερισμό, ψυγεία, καταψύκτες και το πιο σημαντικό ότι έχει φυσικό αέριο. Επίσης, 2 ηλεκτρικά πλατό. Με λίγα λόγια, είναι πλήρως εξοπλισμένο. Συνεργάζεται με Volt, eFood και το Box. Έχουν και δικά τους μηχανάκια για delivery. Λοιπόν, να μην πολυλογάω, είναι σοβαρή επιχείρηση, έτοιμη, στημένη και σας περιμένει. Τέτοιες πληροφορίες όπως κόστος του καταστήματος, ενίκαιο και ο τζίρος θα τα συζητήσουμε μόνο στα προσωπικά μηνύματα, μόνο σε αυτούς που πραγματικά ενδιαφέρονται. Και εκτός από αυτό, την τιμή ποτέ δεν λέω στο βίντεο, το ξέρω ότι δεν σας αρέσει, αλλά υπάρχει λόγος. Υπάρχουν καταστήματα που πωλούνται γρήγορα, παράδειγμα σε μια εβδομάδα, αλλά υπάρχουν καταστήματα που φεύγουν σε ένα μήνα που λέει ο λόγος. Και μπορεί να θέλει ο ιδιοκτήτης να κατεβάσει την τιμή για να πουληθεί πιο γρήγορα. Για αυτό το λόγο, μόνο προσωπικά. Και κάτι άλλο, για να ανοίξεις τέτοιο κατάστημα από την αρχή θέλεις 80 με 100.000 ευρώ. Και άντε μετά όλα από την αρχή, ενώ εδώ τα έχετε όλα στημένα και σχεδόν με τα μισά χρήματα. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Παρατηρώ ότι τελικά τελευταίο χρονικό διάστημα στημένα καταστήματα έχουν μεγάλη ζήτηση, πωλούνται και ο κόσμος τα αγοράζει. Και έχει μεγάλο πλεονέκτημα σε σύγκριση αν θα αγοράσεις ένα καινούριο ψητοπωλείο σε κάποια άγνωστη περιοχή που δεν σε ξέρει η γειτονιά. Άντε να αποκτήσεις πελατεία, θέλεις τουλάχιστον 1-3 χρόνια για να αποκτήσεις μια σταθερότητα και εμπιστοσύνη της γειτονιάς. Και το πιο σημαντικό, ότι τα χρήματα που θα ξοδέψεις για να ανοίξεις καινούριο κατάστημα από το 0 δεν θα τα πάρεις πίσω ποτέ. 30 με 40% τα ξεχνάς. Απλά χάνεις, πώς να σας το πω. Να, παράδειγμα, μόνο να φτιάξεις τη φούσκα θέλεις ένα σωρό λεφτά και δεν θα σου επιτρέψουν να το κάνεις και παντού. Εγώ το συγκρίνω πάντα με αγορά καινούριου αυτοκινήτου. Μόλις βγήκες έξω από το κατάστημα, minimum 20% έχεις χάσει. Δεν θα τα πουλήσεις ποτέ με τα χρήματα που αγόρασες. Οπότε καλύτερα να πάρεις ένα αμάξι 2-3 ετών με 50.000 χιλιόμετρα και είσαι άρχοντας. Εντάξει, αυτή είναι η δικιά μου προσωπική γνώμη. Εσείς μπορείτε να σκέφτεστε διαφορετικά. Λοιπόν, τις βασικές πληροφορίες σας έχω πει. Σας χαιρετώ και καλή δύναμη.